Κύριε, αυτό η Τουρκία το βγάζει, έχει ένα ειδικό και βγάζει τις σφραγίδες. Κύριε, μη σπάτε την πινακίδα, κύριε, τι κάνετε? Μα η Τουρκία πρέπει να του κάνει αυτό το πράγμα. Η Τουρκία βγάζει πισίνα. Όχι, έχει ένα κουμπί που... Εγώ δεν μπορώ να τη βγάλω αυτή την πινακίδα. Άμα δεν μπορείς εσύ, εγώ... και να το βγάλω με κάθε τρόπο. Давай, аз ще го съдя. Дай утре оплакване веднага. Аз право се... Μετά το πέρασε το 20 ημέρο.